25 άντρες, μία γυναίκα και μόλις 24 ώρες για να αποδείξει τον εαυτό της. Στην σκιώδη καρδιά της αρχαίας Ρώμης, μέσα σε ένα σκοτεινό, καπνισμένο κελί, στην πιο διαβόητη συνοικία της πόλης, εκτιλισσόταν ένας ασυνήθιστος διαγωνισμός. Η αυτοκράτηρα της αυτοκρατορίας που κυριαρχούσε στον γνωστό κόσμο είχε ρίξει το γάντι στην πιο διάσημη εταίρα της Ρώμης. Ποια μπορούσε να ικανοποιήσει περισσότερους άντρες πριν την ανατολή του ηλίου? Το διακύβευμα δεν ήταν τα χρήματα. Η κοινωνική θέση δεν είχε καμία αξία εδώ. Ήταν καθαρός, ανελαίητος ανταγωνισμός. Και αυτό που έκανε η αυτοκράτηρα εκείνη τη νύχτα θα σφράγιζε για πάντα τη μοίρα της. Το όνομά της ήταν Βαλερία Μεσσαλίνα. Την ημέρα κυβερνούσε στο πλευρό του συζύγου της. Τη νύχτα ακολουθούσε έναν πολύ πιο επικίνδυνο δρόμο, δουλεύοντας ως πόρνη. Όταν οι φιλοδοξίες της έφτασαν πολύ μακριά, η πτώση της ήταν τόσο απότομη που οι ιστορικοί ακόμη συζητούν αν οι περιγραφές ήταν ανθρωπίνως δυνατές ή η πιο σκληρή δολοφονία χαρακτήρα που καταγράφηκε ποτέ. Αυτό που θα ακούσετε παρακάτω θα αμφισβητήσει όλα όσα νομίζατε ότι ξέρατε για την εξουσία, την επιθυμία και τη σκοτεινή πλευρά της Ρώμης. Πριν βουτήξουμε πίσω από τις πύλες του παλατιού, βεβαιωθείτε ότι έχετε κάνει εγγραφή, γιατί αυτά που ακολουθούν θα αναδιαμορφώσουν την αντίληψή σας για την αρχαία Ρώμη. Πατήστε like αν αναρωτηθήκατε ποτέ πόσο από την καταγεγραμμένη ιστορία είναι προπαγάνδα. Γράψτε στα σχόλια τι σας σοκάρει περισσότερο σε αυτή την ιστορία. Η ιστορία αντλείται από πολλαπλές αρχαίες πηγές. Τον Τάκητο, τον Σουητόνιο, τον Ιουβενάλιο και τον Πλίνιο τον Πρεσβύτερο, οι οποίοι έγραφαν λίγες δεκαετίες μετά τα γεγονότα, όταν αυτόπτες μάρτυρες ήταν ακόμη ζωντανοί. Οι σύγχρονοι ιστορικοί έχουν περάσει αιώνες προσπαθώντας να ξεχωρίσουν το γεγονός από την πολιτική μυθοπλασία. Και η πραγματικότητα είναι ταυτόχρονα λιγότερο εξωφρενική και πολύ πιο συναρπαστική από τους θρύλους. Η Ρώμη λάμπει κάτω από τον μεσογειακό ήλιο. Οι μαρμάρινοι ναοί αστράφτουν λευκοί. Ωστόσο, στους σκοτεινούς διαδρόμους του αυτοκρατορικού παλατιού μαζεύονται σκιές. Η βασιλεία του Καλιγούλα έχει κατρακυλήσει στο χάος. Οι εκτελέσεις είναι καθημερινές. Η παράνοια δηλητηριάζει κάθε λέξη. Η επιβίωση απαιτεί να φαίνεσαι ακίνδυνος, αόρατος, ασήμαντος. Σε μία μικρότερη πτέρυγα του παλατιού ζει ο Κλάβδιος, θείος του Καλιγούλα. Στα 47 του, κάθε πτυχή του αποπνέει αδυναμία. Τραυλίζει. Σέρνει το πόδι του. Μερικές φορές του τρέχουν σάλια ενώ μιλάει. Επί δεκαετίες η ίδια του η οικογένεια τον περιφρονούσε, κρατώντας τον μακριά από την πολιτική, θεωρώντας τον πολύ απλοϊκό για να έχει σημασία. Αυτή ακριβώς η υπόθεση θα του έσωζε, ηρωνικά, τη ζωή. Στην απέναντι άκρη της πόλης, σε μια έπαυλη αντάξια της αρχαίας αριστοκρατίας της Ρώμης, ζει η 15χρονη Βαλερία Μεσσαλίνα. Κατάγεται από την αδελφή του Αυγούστου. Η γενεαλογία της είναι όσο πιο ένδοξη γίνεται στη Ρώμη. Οι αρχαίες περιγραφές μιλούν για εντυπωσιακά μαύρα μαλλιά, χλωμή επιδερμίδα, τέλεια ρωμαϊκά χαρακτηριστικά. Ωστόσο, δεν είναι μόνο η ομορφιά της που μαγνητίζει, είναι η ένταση. Το βλέμμα της μοιάζει διαπεραστικό, σαν να ζυγίζει και να κρίνει όποιον συναντά. Φιλόδοξη και έξυπνη, το μέλλον της πρόκειται να αποφασιστεί χωρίς τη συγκατάθεσή της. Ανάμεσα στην ελίτ της Ρώμης, οι γάμοι είναι πολιτικά εργαλεία, όχι ζητήματα αγάπης. Όταν ο Καλιγούλας κανονίζει τον γάμο της Μεσσαλίνας με τον Κλάβδιο, κανείς δεν περιμένει πολλά. Ο Κλάβδιος δεν επρόκειτο ποτέ να κυβερνήσει. Αυτός ο γάμος απλώς την κρατούσε κοντά στην εξουσία, εξασφάλιζε αυτοκρατορικούς απογόνους και έλυνε ένα μικρό πολιτικό πρόβλημα. Η κοπέλα δεν είχε φωνή. Στα 15 της ανακοινώνουν ότι θα παντρευτεί έναν άντρα 30 χρόνια μεγαλύτερο, αντιπαθητικό στα μάτια της. Και αυτό ήταν το τέλος της συζήτησης. Η νύχτα του γάμου, παντρεμένη με έναν άντρα που τραυλίζει και στάζει σάλια, πρέπει να ήταν τραυματική.
αν και η ρωμαϊκή κουλτούρα σπάνια αναγνώριζε τέτοιες εμπειρίες. Μετά μόλις 3 χρόνια, όλα αλλάζουν. Ο Καλιγούλας δολοφονείται από τους φρουρούς του το 41 μοίρα. Επικρατεί χάος. Ποιος θα ηγηθεί της Ρώμης? Οι στρατιώτες βρίσκουν τον Κλάβδιο κρυμμένο, τρέμοντας πίσω από μια κουρτίνα. Σχεδόν χλευαστικά τον ανακηρύσσουν αυτοκράτορα. Ξαφνικά, ο άντρας που όλοι θεωρούσαν αδύναμο κυβερνά την μεγαλύτερη αυτοκρατορία της ιστορίας. Και η Βαλερία Μεσσαλίνα, μόλις 18 ετών, γίνεται αυτοκράτηρα. Κανείς δεν φανταζόταν ότι αυτή η έφηβη αυτοκράτηρα θα γινόταν διαβόητη στην ρωμαϊκή ιστορία. Το όνομά της συνώνυμο της σεξουαλικής υπερβολής, τόσο ακραίας που 2.000 χρόνια μετά εξακολουθεί να γοητεύει. Φανταστείτε να είστε η Μεσσαλίνα. Είστε 18. Ο σύζυγός σας είναι αυτοκράτορας. Σχεδόν 50 ετών. Σωματικά ασήμαντος και προφανώς αδιάφορος για το πάθος. Διατάζετε αμύθιτο πλούτο. Έχετε χιλιάδες υπηρέτες και πρόσβαση σε κάθε απόλαυση που μπορεί να προσφέρει η Ρώμη. 2 παιδιά έχουν εξασφαλίσει τη θέση σας. Τι θα κάνατε με την απόλυτη εξουσία και την αδυσόπιτη πλήξη? Σύμφωνα με τις αρχαίες πηγές, η Μεσσαλίνα άρχισε να ξεγλιστράει από το παλάτι τη νύχτα. Μεταμφιεζόταν με ξανθιά περούκα, φορούσε συνηθισμένα ρούχα και περιπλανιόταν στους δρόμους με μόνο μία έμπιστη συνοδό. Οι φρουροί το πρόσεχαν, αλλά δεν τολμούσαν να επέμβουν. Ήταν η αυτοκράτηρα. Η αντιμετώπιση της σήμαινε θάνατο. Προορισμός της ήταν η Σουμπούρα, η διαβόητη συνοικία κόκκινων φαναριών της Ρώμης, όπου οι πόρνες δούλευαν σε μικροσκοπικά κελιά για ναυτικούς και ταξιδιώτες. Ο Τάκητος και ο Σουητόνιος αναφέρουν ότι η ίδια η Μεσσαλίνα δούλευε σε πορνείο με το ψευδόνυμο Λυσίσκη, δηλαδή σκιά. Πλήρωνε η ίδια για το δωμάτιο, προσφέροντας τις υπηρεσίες της σε πελάτες που αγνοούσαν την αυτοκρατορική της ταυτότητα. Η ψυχολογία είναι συγκλονιστική. Δεν ήταν αναγκαστικό. Ήταν επιλογή, όχι οικονομική ανάγκη. Είχε τον πλούτο ολόκληρης της αυτοκρατορίας. Μερικές φορές χρέωνε, μερικές φορές όχι. Το κίνητρο ήταν κάτι πολύ πιο σκοτεινό και πολύπλοκο από τα χρήματα. Αν αυτό σας σοκάρει, πατήστε like, γιατί η ιστορία με τους 25 άντρες σε μία νύχτα έρχεται και είναι ακόμη πιο απίστευτη. Την ημέρα, η Μεσσαλίνα εμφανιζόταν άψογη. Παρευρισκόταν σε κρατικές εκδηλώσεις, δεχόταν πρεσβευτές, διαχειριζόταν το παλάτι με αποτελεσματικότητα και αξιοπρέπεια. Κανείς δεν υποψιαζόταν ότι λίγες ώρες αργότερα θα βρισκόταν στη Σουμπούρα, εξυπηρετώντας πελάτες σε ένα κελί πορνείου. Όμως η ανωνυμία από μόνη της δεν μπορούσε πια να την ικανοποιήσει. Οι αρχαίες πηγές περιγράφουν ολοένα και πιο παρακμιακά παλατιανά πάρτι, όργια, όπου συγκλητικοί και οι γυναίκες τους εκτελούσαν σεξουαλικές πράξεις κατ' εντολή της, μερικές φορές υπό εξαναγκασμό, υπό την επίβλεψή της. Η άρνηση μιας τέτοιας πρόσκλησης σήμαινε κίνδυνο κοινωνικής καταστροφής ή χειρότερα. Οι καλεσμένοι έφταναν νευρικοί και έφευγαν δεμένοι με τη Μεσσαλίνα με κοινή ενοχή και άρρητη ντροπή. Η λίστα καλεσμένων διάβαζε σαν κατάλογος της ελίτ της Ρώμης. Συγκλητικοί που ήθελαν εύνοια, στρατηγοί που κυνηγούσαν προαγωγές, έμποροι που ήθελαν επικερδείς συμβάσεις. Μόλις κάποιος παραβρισκόταν σε ένα από τα πάρτι της Μεσσαλίνας, εκείνη είχε πλέον πάνω του εξουσία. Η αντίδραση σήμαινε κίνδυνο αποκάλυψης των μυστικών του απολαύσεων. Ήταν πολιτικός εκβιασμός μέσω ειδονισμού και εκπληκτικά αποτελεσματικός. Ο Κλάβδιος φαινόταν είτε ανίδεος είτε εσκεμμένα αδιάφορος. Οι απελεύθεροι του σύμβουλοι, πρώην δούλοι που είχαν ανέλθει σε θέσεις εξαιρετικής επιρροής, παρακολουθούσαν προσεκτικά τη Μεσσαλίνα, καταγράφοντας κάθε της κίνηση, περιμένοντας την ιδανική στιγμή. Ο Νάρκισσος και ο Παλάς, οι πιο ισχυροί άντρες της αυτοκρατορίας μετά τον Κλάβδιο, καταλάβαιναν ότι η επιρροή της Μεσσαλίνας απειλούσε τη σταθερότητα της Ρώμης. Όμως η δράση εναντίον μιας αυτοκράτηρας
απαιτούσε άψογο timing και αδιάσυστα αποδεικτικά στοιχεία. Γύρω τους, οι δυνάμεις της καταστροφής ευθυγραμμίζονταν σιωπηλά. Και τότε ήρθε το γεγονός που θα απαθανάτιζε το όνομα της Μεσσαλίνας για 2.000 χρόνια. Ο Πλίνιος ο Πρεσβύτερος, γράφοντας τη φυσική ιστορία του μόλις λίγες δεκαετίες μετά τον θάνατό της, το καταγράφει απλά. Η Μεσσαλίνα προκάλεσε τη Σκυλίδα, την πιο διάσημη ετέρα της Ρώμης, σε διαγωνισμό ποια θα ικανοποιούσε τους περισσότερους άντρες μέσα σε μία μέρα. Φανταστείτε το. 2 γυναίκες, η μία η αυτοκράτηρα μεταμφιεσμένη, η άλλη επαγγελματίας πόρνη, σε αυτό που ίσως είναι ο πιο παράξενος διαγωνισμός της ιστορίας. Οι πηγές διαφέρουν ως προς τους ακριβείς αριθμούς. Κάποιες μιλούν για 25 άντρες, άλλες για περισσότερους. Όλες όμως συμφωνούν σε ένα σημείο. Η Μεσσαλίνα νίκησε, συνεχίζοντας πολύ αφότου η Σκυλίδα είχε παραδεχτεί την ήττα της. Η φυσική επιβάρυνση είναι σχεδόν αδιανόητη. 25 άντρες σε 24 ώρες σημαίνει έναν νέο σύντροφο περίπου κάθε ώρα, χωρίς διαλύματα για φαγητό, ξεκούραση ή ανάρρωση. Από σύγχρονη ιατρική άποψη, μια τέτοια προσπάθεια θα ήταν καταστροφική. Συνέβη ακριβώς όπως περιγράφεται. Οι ιστορικοί παραμένουν επιφυλακτικοί. Όμως η ιστορία εμφανίζεται σε ανεξάρτητες πηγές. Κάτι που δείχνει ότι οι Ρωμαίοι πίστευαν ότι η αυτοκράτηρά τους είχε κάνει κάτι εξαιρετικά σκανδαλώδες, διαγωνιζόμενοι δημοσίως με πόρνες σε σεξουαλική υπερβολή. Τι οδηγεί σε τέτοια συμπεριφορά? Η σύγχρονη ψυχολογία ίσως να έδειχνε υπερσεξουαλική διαταραχή. Παρεμβατικές, καταναγκαστικές σεξουαλικές σκέψεις που κλιμακώνονται παρά τις συνέπειες. Η κανονική ικανοποίηση γίνεται ανέφικτη. Η συμπεριφορά ξεφεύγει εκτός ελέγχου. Οι αρχαίες περιγραφές της Μεσσαλίνας ταιριάζουν απόλυτα σε αυτό το μοτίβο. Ακόρεστη, κλιμακούμενη, ανεξέλεγκτη. Η ρωμαϊκή ιατρική φυσικά δεν είχε καμία κατανόηση ψυχικών διαταραχών. Απέδιδε την υπερβολική γυναικεία επιθυμία σε ιστερία, που υποτίθεται ότι προκαλούσε η μήτρα που περιπλανιόταν στο σώμα. Οι θεραπείες περιορίζονταν σε βότανα ή δίαιτα, χάνοντας εντελώς το πραγματικό πρόβλημα. Η Μεσσαλίνα ήταν παγιδευμένη σε κύκλους συμπεριφοράς που ίσως δεν καταλάβαινε ή δεν μπορούσε να ελέγξει πλήρως, σε μια κοινωνία που δεν προσέφερε ούτε θεραπεία ούτε κατανόηση. Πίσω στο παλάτι, οι πράξεις της έγιναν αδύνατο να κρυφτούν. Οι φήμες εξαπλώθηκαν στους δρόμους της Ρώμης. Οι απλοί πολίτες κουτσομπόλευαν για θεάσεις στη Σουμπούρα. Οι συγκλητικοί ψιθύριζαν για τα πάρτι της. Το σκάνδαλο μεγάλωνε, αλλά ο Κλάβδιος παρέμενε απομονωμένος, φαινομενικά ανίδεος. Ο Νάρκισσος και ο Παλάς περίμεναν υπομονετικά. Η Μεσσαλίνα είχε δημιουργήσει αμέτρητους εχθρούς με εκτελέσεις, καταστροφή αντιπάλων και δημόσιους εξευτελισμούς. Ο καθένας περίμενε την ευκαιρία του. Το 48 Μυρινάς πήρε μια απόφαση που θα σφράγιζε τη μοίρα της. Η Μεσσαλίνα ερωτεύτηκε. Όχι τον αυτοκράτορα σύζυγό της, όχι τους ανώνυμους πελάτες των νυχτερινών της περιπλανήσεων, αλλά τον Γάιο Σίλιο, που λέγεται ότι ήταν ο πιο όμορφος άντρας της Ρώμης. Συγκλητικός, πλούσιος, γοητευτικός, πολιτικά φιλόδοξος. Ο δεσμός τους ήταν γνωστός. Αυτό όμως που ακολούθησε αψηφά τη λογική. Ενώ ο Κλάβδιος απουσίαζε στην Όστια επιβλέποντας τις αποστολές σιταριού, η Μεσσαλίνα παντρεύτηκε δημόσια τον Σίλιο. Πλήρης ρωμαϊκός γάμος, μάρτυρες, συμβόλαια, νηφικό ένδυμα, θρησκευτικές τελετές και εκατοντάδες καλεσμένοι. Ο Τάκητος περιγράφει τον εορτασμό στους κήπους της με συγκλητικούς και αριστοκράτες παρόντες, μουσική, συμπόσιο. Η εικόνα είναι σουρεαλιστική. Τα κίνητρά της. Οι αρχαίες πηγές προτείνουν 2 εκδοχές. Είτε τα χρόνια ανεξέλεγκτης συμπεριφοράς την είχαν αποσυνδέσει από την πραγματικότητα, είτε επιχειρούσε πραξικόπημα, σκοπεύοντας να αντικαταστήσει τον Κλάβδιο με τον Σίλιο ως αυτοκράτορα. Και τα 2 σενάρια απαιτούν να κατανοήσουμε ότι η κρίση της Μεσσαλίνας είχε γίνει επικίνδυνα εξασθενημένη. Φανταστείτε να είστε καλεσμένος σε αυτόν τον γάμο.
Αν παρευρεθείτε, γίνεστε μάρτυρας πιθανής εσχάτης προδοσίας. Αν αρνηθείτε, διακινδυνεύετε την οργή της αυτοκράτηρας, της οποίας η φήμη για εκδίκηση ήταν θρυλική. Πολλοί παρευρέθηκαν, είτε ελπίζοντας ότι το πραξικόπημα θα πετύχει, είτε πολύ φοβισμένοι για να αρνηθούν. Η τελετή συνεχίστηκε. Μουσική, κρασί, τελετουργικές διαδικασίες, θεατρικές επιδείξεις οικειότητας. Κάποιες πηγές ισχυρίζονται ότι ο γάμος συντελέστηκε δημόσια ή τουλάχιστον παρουσιάστηκε έτσι. Δεν ήταν διακριτική πολιτική κίνηση. Ήταν θρασίτατη στα όρια της τρέλας. Οι αναφορές έφτασαν τελικά στον Κλάβδιο στην Όστια. Οι απελεύθεροι του παρουσίασαν αποδεικτικά στοιχεία που έμοιαζαν αδύνατα. Η σύζυγός του είχε παντρευτεί άλλον άντρα σε τελετή, στην οποία παρευρισκόταν το μισό συγκλητικό σώμα. Ο Κλάβδιος αρνήθηκε αρχικά να το πιστέψει, απαιτώντας πολλαπλούς μάρτυρες και υπογεγραμμένα έγγραφα πριν η πραγματικότητα βυθιστεί μέσα του. Ο Νάρκισσος αναγνώρισε τη στιγμή. Η Μεσσαλίνα τους είχε δώσει αδιάσυστους λόγους να δράσουν. Ενεργοποιήθηκε αντεπανάσταση. Ο Νάρκισσος κατέλαβε τον έλεγχο της πρειτοριανής φρουράς και βάδισε προς τη Ρώμη. Εν τω μεταξύ, η Μεσσαλίνα συνέχιζε να γιορτάζει, ανήξηρη ή αδιάφορη για την επικείμενη καταστροφή. Η ευωχία της τελείωσε απότομα όταν έφτασαν αγγελιαφόροι. Ο Κλάβδιος επέστρεφε, πλήρως ενήμερος. Συνειδητοποίησε αμέσως τις συνέπειες. Εκτέλεση περίμενε την ίδια, τον Σίλιο και όλους όσοι συνδέονταν με τον γάμο. Σε απόγνωση επιχείρησε μια τελευταία χειραγώγηση. Μαζεύοντας τα παιδιά της, Βρετανικό και Οκταβία, προσπάθησε να συναντήσει τον Κλάβδιο, ελπίζοντας ότι η παρουσία τους θα μαλάκωνε την οργή του. Όμως ο Νάρκισσος την παγίδευσε, προειδοποιώντας ότι η ομορφιά και τα δάκρυά της θα ανέτρεπαν την αποφασιστικότητα του Κλάβδιου. Την εμπόδισε φυσικά να τον δει. Ο Σίλιος εκτελέστηκε πρώτος. Χωρίς αντίσταση, χωρίς οικεσίες, μόνο έτοιμα για γρήγορο θάνατο, που του δόθηκε την ίδια μέρα. Οι καλεσμένοι του γάμου κυνηγήθηκαν. Κάποιοι εκτελέστηκαν επιτόπου. Άλλοι αναγκάστηκαν να αυτοκτονήσουν για να αποφύγουν την αυτοκρατορική τιμωρία. Η εκαθάριση σάρωσε την ελίτ της Ρώμης, σβήνοντας οποιονδήποτε είχε σχέση με την τελευταία θρασίτατη πράξη της Μεσσαλίνας. Η Μεσσαλίνα αποσύρθηκε στους κήπους του Λουκούλου, μια έπαυλη που είχε αρπάξει χρόνια πριν με πολιτικές μηχανογραφίες, κατηγορίες και εκτελέσεις. Ηρωνικά, η έπαυλη που είχε κατακτήσει έγινε η τελευταία της φυλακή. Μαζί της ήταν η μητέρα της, Δομητία Λεπίδα, που είχε λείψει σχεδόν απόλυτη στη ζωή και τώρα ήταν παρούσα στο τέλος. Οι αρχαίες περιγραφές παρουσιάζουν την ψυχική κατάσταση της νεαρής αυτοκράτηρας ασταθή. Άλλαζε από οργή σε απόγνωση, από πανικό σε σχεδόν απόκοσμη ηρεμία. Προσπάθησε να γράψει οικεσία στον Κλάβδιο, αλλά δεν έβρισκε τις λέξεις. Σκέφτηκε να δώσει τέλος στη ζωή της, αλλά το κουράγιο την εγκατέλειψε. Ο φόβος την κρατούσε ακόμη και όταν ο θάνατος πλησίαζε. Πώς επεξεργάζεται κανείς την πτώση από την απόλυτη εξουσία σε καταδικασμένη φυλακισμένη μέσα σε μία μέρα. Μετά από 7 χρόνια διαμόρφωσης της Ρώμης κατά βούληση, τώρα καθόταν σε έναν κήπο χωρίς μέρος να κρυφτεί. Ο Νάρκισσος δεν άφησε τη μοίρα της στον Κλάβδιο. Ήξερε ότι ο αυτοκράτορας μπορεί να λύγιζε από τα δάκρυα και τα παιδιά της. Έτσι έστειλε έναν τριβούνο και έναν εκατόνταρχο με αυστηρή εντολή να την σκοτώσουν αμέσως. Την βρήκαν μαζί με τη μητέρα της. Ένα στιλέτο έτρεμε στο χέρι της. Ο τριβούνος δίστασε, δίνοντάς της την ευκαιρία να αυτοκτονήσει και να διατηρήσει λίγη αξιοπρέπεια. Δεν μπόρεσε. Ακόμη και αντιμέτωπη με βέβαιο θάνατο, το κουράγιο την εγκατέλειψε. Η Λεπίδα παρότρινε την κόρη της να δράσει, να δώσει τέλος στη ζωή της, αντί να εκτελεστεί σαν κοινή εγκληματίας. Η Μεσσαλίνα πάγωσε, παγιδευμένη ανάμεσα σε υπερηφάνεια και τρόμο. Τελικά, η υπομονή του τριβούνου εξαντλήθηκε. Προχώρησε
και κατάφερε το θανατηφόρο χτύπημα. Η Μεσσαλίνα πέθανε στα 22 της στον κήπο που είχε αρπάξει χρόνια πριν, σκοτωμένη από την ίδια αυτοκρατορική μηχανή που κάποτε ελεγχόταν από την ίδια. Η Λεπίδα έμεινε εκτελώντας μια τελευταία πράξη μητρικής αγάπης. Τακτοποίησε το σώμα της κόρης της, έκλεισε τα μάτια της, αποκατέστησε όση λίγη αξιοπρέπεια επέτρεπε ο θάνατος. Μετά εξαφανίστηκε από την ιστορία. Ο Κλάβδιος διπνούσε όταν έφτασαν τα νέα. Σύμφωνα με τον Σουητόνιο, δεν έδειξε κανένα συναίσθημα, ούτε θλίψη, ούτε ικανοποίηση. Συνέχισε το γεύμα του, ζήτησε περισσότερο κρασί, σαν να μην είχε συμβεί τίποτε αξιοσημείωτο. 2.000 χρόνια μετά, οι ιστορικοί ακόμη συζητούν τι πραγματικά συνέβη. Οι αρχαίες πηγές είναι βαθιά προκατηλημμένες. Ο Τάκητος, γράφοντας 50 χρόνια αργότερα, ήταν ηθικολόγος που παρουσίασε τη Μεσσαλίνα ως παραδειγματική ιστορία γυναικείας διαφθοράς και αυτοκρατορικής παρακμής. Ο Ιουβενάλιος ήταν σατιρικός, υπερβάλλοντας για εντυπωσιασμό παρά για ακρίβεια. Ο Σουητόνιος λάτρευε το σκάνδαλο, αδιάφορος για την επαλήθευση. Ο Πλίνιος επαναλάμβανε ιστορίες που είχε ακούσει, όχι που είχε δει. Οι σύγχρονοι ιστορικοί έχουν προσπαθήσει να ξεχωρίσουν την προπαγάνδα από το γεγονός. Η κοινή αποδοχή είναι ότι η Μεσσαλίνα όντως επιδιδόταν σε σκανδαλώδη σεξουαλική συμπεριφορά. Το γενικό μοτίβο υπερβολής είναι πιθανότατα ακριβές και οδήγησε άμεσα στην εκτέλεσή της. Όμως, οι συγκεκριμένες λεπτομέρειες, το πορνείο, ο διαγωνισμός των 25 ανδρών, η ακριβής φύση των παλατιανών οργείων μπορεί να έχουν υπερβληθεί ή να έχουν επινοηθεί εντελώς. Γιατί η υπερβολή. Μετά τον θάνατό της, ο Κλάβδιος παντρεύτηκε την Αγρυππίνα την νεότερη, μητέρα του Νέρονα, η οποία ήθελε να ελέγξει τις ιστορικές αφηγήσεις, παρουσιάζοντας τη Μεσσαλίνα ως τέρας, ώστε η ίδια να φαίνεται ενάρετη. Οι περισσότερες σωζόμενες πηγές γράφτηκαν κατά ή μετά τη βασιλεία του Νέρονα, όταν η παράταξη της Αγρυππίνας υπαγόρευε τι θα καταγραφεί και τι θα θαυτεί. Φεμινίστριες ιστορικοί έχουν ρωτήσει γιατί η σεξουαλική συμπεριφορά της Μεσσαλίνας έγινε θρυλική, ενώ άντρες αυτοκράτορες έκαναν συγκρίσιμα ή χειρότερα με ελάχιστη μομφή. Ο Καλιγούλας κατηγορήθηκε για αιμομιξία και βιασμούς. Ο Νέρον ανάγκαζε συγκλητικούς να βλέπουν σεξουαλικές επιθέσεις στις γυναίκες τους. Ο Τιβέριος φέρεται να διατηρούσε βίλες για παιδοφιλία. Κι όμως, η φήμη της Μεσσαλίνας για σεξουαλική διαστροφή ξεπερνά όλους αυτούς. Γιατί? Επειδή η γυναικεία σεξουαλική αυτονομία τρόμαζε τους Ρωμαίους περισσότερο από τη ανδρική σεξουαλική βία. Ένας άντρας που ασκούσε εξουσία μέσω του σεξ ήταν αποδεκτός, ακόμη και αξιοθαύμαστος. Μια γυναίκα που αναζητούσε ενεργά σεξουαλική απόλαυση, που έλεγχε άντρες, που επέλεγε μόνη της τους συντρόφους της, παραβίαζε κάθε υπόθεση για τους ρωμαϊκούς ρόλους φύλου. Η Μεσσαλίνα έπρεπε να καταστραφεί όχι μόνο πολιτικά, αλλά και ιστορικά, να μετατρέζουρ σε παραμύθι προειδοποίησης για να αποτρέψει τη γυναικεία αυτονομία για αιώνες. Τι μας διδάσκει η ιστορία της? Στον πυρήνα της είναι για το πώς η γυναικεία σεξουαλικότητα έχει ελεγχθεί, τιμωρηθεί και χρησιμοποιηθεί ως όπλο. Η ανδρική σεξουαλική κακοποίηση ενισχύει την κυριαρχία. Η γυναικεία σεξουαλική αυτονομία απειλεί την ιεραρχία. Οι ρωμαϊκές πηγές δεν μπορούσαν να ανεχτούν μια τέτοια απειλή. Δημιούργησαν ένα τέρας του οποίου η ιστορία θα αντιχούσε για χιλιετίες. Αλλά σκεφτείτε το εξής: πόσο από την ιστορία αντικατοπτρίζει την αλήθεια και πόσο την αφήγηση αυτών που είχαν την εξουσία. Η Μεσσαλίνα δεν άφησε δικά της γραπτά. Δεν έχουμε καμία καταγραφή της δικής της οπτικής, των προθέσεών της, της κατανόησης των πράξεών της. Μόνο οι περιγραφές των εχθρών της επιβίωσαν μετά τον θάνατό της και χωρίς δυνατότητα υπεράσπισης. Σκεφτείτε τι πραγματικά είχε. Έναν κανονισμένο γάμο στα 15 με έναν άντρα που θεωρούσε αποκρουστικό ονομαστική εξουσία
παρά τον τίτλο της αυτοκράτηρας, και μια κοινωνία που άφηνε στις γυναίκες ελάχιστες διεξόδους για φιλοδοξία, διάνοια ή σεξουαλική επιθυμία. Αν όντως ενήργησε με σεξουαλική υπερβολή, ίσως ήταν ο μόνος τρόπος να διεκδικήσει έλεγχο πάνω στο σώμα της, στις επιλογές της, στη ζωή της. Τα παιδιά της πλήρωσαν το τίμημα. Ο Βρετανικός θα δηλητηριαζόταν από τον Νέρονα. Η Οκταβία αναγκάστηκε σε έναν δυστυχισμένο γάμο μαζί του και αργότερα εκτελέστηκε. Και τα δύο στιγματίστηκαν για πάντα από τη σχέση τους με την πιο διαβόητη αυτοκράτηρα της Ρώμης. Εν τω μεταξύ, ο Νάρκισσος και ο Παλλάς συγκέντρωσαν πλούτο και επιρροή, κυβερνώντας ουσιαστικά την αυτοκρατορία για χρόνια. Η πτώση της ήταν ένα σκληρό μάθημα. Η εξουσία είναι εφήμερη. Την μία μέρα μπορείς να είσαι αυτοκράτηρα, να φιλοξενείς μεγάλες εκδηλώσεις, να πιστεύεις ότι είσαι άτρωτη. Την επόμενη είσαι νεκρή. Χωρίς δίκη, χωρίς υπεράσπιση, μόνο η ασταμάτητη μηχανή της αυτοκρατορικής εξουσίας. Έτσι, ένα κορίτσι που παντρεύτηκε στα 15 παρήγαγε 7 χρόνια σκανδάλου, έναν δημόσιο διγαμικό γάμο και εκτέλεση στα 22. Αν πραγματικά κοιμήθηκε με 25 άντρες σε μία νύχτα ή αν αυτή η λεπτομέρεια επινοήθηκε, παραμένει αβέβαιο. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι το όνομά της έγινε συνώνυμο της γυναικείας σεξουαλικής υπερβολής για 2 χιλιετίες. Οι ρωμαϊκές πηγές την μετέτρεψαν σε τέρας για να τρομοκρατήσουν τις γυναίκες να υπακούν. Αλλά η αλήθεια είναι πιθανότατα πιο πολύπλοκη, πιο ανθρώπινη και πολύ πιο συναρπαστική από τους θρύλους. Αν αυτή η ιστορία σας έκανε να αμφισβητήσετε όσα νομίζατε ότι ξέρατε για την ιστορία, κάντε εγγραφή. Αποκαλύπτουμε άβολες αλήθειες που τα σχολικά βιβλία παραλείπουν. Πατήστε το κουδουνάκι, γιατί στην επόμενη θα εξετάσουμε την Αγριππίνα τη νεότερη. Τη γυναίκα που παντρεύτηκε τον θείο της, φέρεται να αποπλάνησε τον γιο της και ανέβηκε στην εξουσία με μεθόδους που κάνουν τη Μεσσαλίνα να φαίνεται σχεδόν ήπια. Πείτε μας στα σχόλια τι σας σοκάρει περισσότερο. Ο διαγωνισμός των 25 αντρών, ο δημόσιος γάμος με άλλον άντρα ή η αβεβαιότητα ανάμεσα σε γεγονός και δολοφονία χαρακτήρα. Αφήστε τις σκέψεις σας παρακάτω. Μέχρι την επόμενη φορά, θυμηθείτε. Τα πιο σκοτεινά μυστικά της ιστορίας δεν είναι πάντα αυτά που πραγματικά συνέβησαν. Μερικές φορές είναι αυτά που ήθελαν να πιστέψετε.